Γεια σας gamers, είμαι ο Ντάχρος και αυτό είναι ένα καινούργιο βίντεο και επειδή έχω να κάνω πολύ καιρό θα κάνουμε ένα πρωτότυπο παιχνίδι πολύ ακριβό στην αγορά. Παπαλούι! Θα φτιάξουμε καυτούς σκύλους. Γιατί μπορούμε. Να νιουγκάμε. Θα φτιάξουμε ένα δικό μας worker. Κοίτα. Θα είναι έτσι. Θα το κάνουμε κινεζουά. Τα μαλλιά του θα είναι κάπως έτσι. Να, δεν το σχολιάζω αυτό. Αυτά είναι. Έτσι το κάνουμε. Να τα. Αυτός. Έτσι. Έτσι. Θα είναι ένα bad boy. Έτσι. Είναι ένα MMORPG game. Έτσι. Όπα. Έτσι. Το λένε Μασαμπούκα. Ο Μασαμπούκας είναι έτοιμος και είναι έτοιμος να σπίτι τον δρόμο. Ωραία. Μασαμπούκας. Πάει μια μέρα να δει έναν αγώνα. Και βλέπει ότι ένας Γάλλος του παίρνει το εισιτήριο. Εκνευρίζεται πολύ με αυτόν τον Γάλλο. Γάλλος ήταν. Και δεν μας νοιάζει πολύ. Πάμε να παίξουμε. Hot dog area. Και όπως καταλάβαμε παίζουν οι ντομάτες με κάποιους άλλους. Αυτά είναι. Πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Έτσι. Ένα hot dog. Ένα μεγάλο λουκάνικο. Αφίζω. Και ποποκόρνο. Παίρνουμε το hot. Έτσι. Αυτός. Έτσι. Και ακόμα δεν έχω καταλάβει πως ψήνονται. Τι κάνουμε. Νομίζω όταν πάει εδώ 50, κάτι τέτοιο. Συνήθως έτσι είναι. Έλα. Έτσι. Δεν πάμε στο ψωμί. Τώρα που είναι μέσα στο ψωμίδι, παίρνουμε τη σάλτσα ή ό,τι το αλήφουμε. Παίρνουμε το μουστάρδι. Έτσι κάτι μουστάρδα. Γιατί μπορούμε. Ένα αφίζο, δεν είπε, ένα σμόλι. Έτσι. Γέμισε εσύ. Έτσι φέρα για ποποκόρνη. Εδώ. Έτσι. Ένα σμόλι και από εδώ. Έλα. Έτσι. Ένα ρίξα πάντα. Ναι. Ρεαλισμός πολύ σε αυτό το παιχνίδι. Δεν μπαγκάρει καθόλου. Η Πέγγι. Έτσι. Μας έδωσε και ένα εισιτήριο. Ωραία. Έτσι. Ένα λουκανικάδι. Πατάτες. Φύζο. Δεν είναι popcorn αυτή. Πίστευτα πράγματα σήμερα. Πίστευτα. Απίστευτα πράγματα. Απίστευτα. Και νομίζω κάπου εδώ πρέπει να το γυρνάω. Αλλά ψήσου. Έλα, ψήσου. Ψήσου καλά. Έτσι. Έμπα μέσα. Πάμε στο build station. Όλο αυτό το πράγμα που είσαι σκατά. Κουκουνάρια. Ποιος ξέρει. Πέσε μία έτσι. Πατατάκια, πατάτες είναι. Next. Συνεχίζουμε να κάθονται. Έλα. Ναι. Just prepare the drink. Με διατάζει. Ποιος θα του πει. Όχι! Ποιος είπε ότι όταν βάζουμε την παραγγελία πάνω. Έχασαν. Ήτα.
Γιατί είναι ακόμα θυμωμένος? Κατήστε ότι πληρώθηκε. Αύριο να τον. Ωραία. Ωραία. Αυτό το παιχνίδι. Όπα. Τι απ' Άντε για. Τι χάσαμε. Πάλι χάσαμε. Έτσι. Νομίζω δεν είναι καλό αυτό. Θα ξαναπαίξω γιατί δεν το κατάλαβα. Έτσι. Γιατί φαουλ. Έτσι. Βγήκαμε έξω πάλι. Νομίζω δεν είμαι πολύ καλός. Ωραία. Θα παίξουμε το επόμενο. Θα βάλουμε καινούργια ρούχα μόνο. Δεν μπορούμε να βάλουμε τίποτα. Έτσι. Χωρίς καπελαδούρα. Αυτό είναι το εξάλλου μαλάκι μας. Και, οπα. Παντελόνι θα φοράει. Δεν μπορούσα να φοράει παντελόνι. Ωραία. Αυτό ήταν ένα βίντεο. Το οποίο το κάνω μόνο και μόνο για να σας δείξω ότι δεν θα παράτησα το κανάλι. Απλά δεν προλάβαινα. Τώρα που είναι οι γιορτές θα κάνω πιστεύω κάθε μέρα βίντεο. Δεν είμαι σίγουρος. Βασικά όποτε μου καπνίσει. Γι' αυτό κάντε sub, like στο βίντεο και like σελίδα μας για να βγάζω όλο και πιο συχνά βίντεο. Γιατί αν δεν κάνετε, ξέρετε τι θα γίνει. Έλα που δεν ξέρεις. Είμαι σίγουρος ότι ξέρεις. Όπα. Θα φας ένα κοτόπουλο. Και οπότε θα φάει ένα κοτόπουλο και θα του έχει κάτσει ένα καλάκι στο στομάχι, ένα καλάκι στο λαιμό, το οποίο εσύ θα φας και θα πεθάνεις. Κατάλαβες? Γι' αυτό αν δεν κάνεις like, θα πεθάνεις. Κανόνισε την πορεία σου. Αντί, γεια.